Καλώς ήρθατε στο Simple Spa, την ολοκληρωμένη πλατφόρμα προγραμματισμού και διαχείρισης επιχειρήσεων, σχεδιασμένη για σπα, ιατρικά σπα, κομμωτήρια, στούντιο νυχιών, καλλιτέχνες μακιγιάζ και κουριά. Ας ξεκινήσουμε με το ταμπλό. Αυτό είναι το κεντρικό σας σημείο, όπου μπορείτε γρήγορα να ελέγξετε τα επερχόμενα ραντεβού σας, τη δραστηριότητα των πελατών και την απόδοση της επιχείρησής σας με μία ματιά. Το επάνω τμήμα σας επιτρέπει να πλοηγηθείτε γρήγορα στο ημερολόγιό σας και δίπλα σε αυτό μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κουμπί POS για να πραγματοποιήσετε μία πώληση ανεξάρτητα από κάποιο ραντεβού. Το αριστερό μενού σας δίνει πρόσβαση σε όλες τις ρυθμίσεις της επιχείρησής σας, όπως πελάτες, προσωπικό, υπηρεσίες, προϊόντα, δωροεπιταγές, πακέτα, φόρμες, έξοδα, προφίλ εκπτώσεων, χρήστες, αναφορές, εργαλεία μάρκετινγκ και τις γενικές ρυθμίσεις της επιχείρησής σας. Στο κέντρο του πίνακα ελέγχου μπορείτε να δείτε γρήγορα τα καθημερινά σας ραντεβού, ξεκινώντας από την ενότητα online κρατήσεων, η οποία εμφανίζει όλες τις νέες online κρατήσεις που έχει λάβει η επιχείρησή σας. Κάτω από αυτήν, στα αριστερά, θα δείτε γρήγορα τα ραντεβού της ημέρας, ενώ στα δεξιά υπάρχει μια χρήσιμη ενότητα που εμφανίζει τα μη επιβεβαιωμένα ραντεβού. Στο κάτω τμήμα μπορείτε να δείτε εύκολα και γρήγορα τους ημερήσιους δείκτες απόδοσης για κάθε συγκεκριμένη ημέρα. Μεταβαίνοντας στη σελίδα των ραντεβού, θα δείτε ένα εύχριστο ημερολόγιο που εμφανίζει τις στήλες κάθε παρόχου υπηρεσιών της επιχείρησής σας. Μπορείτε να δείτε όλα τα προγραμματισμένα ραντεβού και να αναγνωρίσετε εύκολα την κατάστασή τους μέσω των αυτοματοποιημένων χρωματικών κωδικών κατάστασης. Με το Simple Spa, η κράτηση ενός ραντεβού είναι πανεύκολη. Απλά κάντε κλικ σε μια διαθέσιμη χρονική θέση από το πρόγραμμα του προσωπικού, επιλέξτε μια υπηρεσία και επιβεβαιώστε την κράτηση. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε ειδικές σημειώσεις ή προτιμήσεις για να εξατομικεύσετε την εμπειρία των πελατών σας. Μόλις επιβεβαιωθεί, το ραντεβού συγχρονίζεται αυτόματα με το πρόγραμμά σας και αποστέλλονται υπενθυμίσεις τόσο στον πελάτη όσο και στο προσωπικό. Χρειάζεστε παρακολούθηση. Στείλτε αυτόματα emails ή SMS υπενθυμίσεις απευθείας μέσω του Simple Spa. Η διαδικασία πληρωμής έχει σχεδιαστεί ώστε να είναι εύκολη και γρήγορη. Επιλέξτε το ραντεβού και πατήστε «Πληρωμή». Αυτό θα ανοίξει το POS, όπου μπορείτε να προσθέσετε επιπλέον υπηρεσίες, προϊόντα, να πουλήσετε μια δωροκάρτα και να καταχωρήσετε τη συναλλαγή. Η παρακολούθηση των πελατών γίνεται χωρίς κόπο. Η ενότητα πελατών αποθηκεύει λεπτομερή προφίλ, όπως στοιχεία επικοινωνίας, ιστορικό ραντεβού και προτιμήσεις. Μπορείτε ακόμη και να προσθέσετε σημειώσεις για να εξατομικεύσετε την επόμενη επίσκεψή τους. Οι πελάτες σας μπορούν εύκολα να κλείσουν τα δικά τους ραντεβού online. Το Simple Spa Booking Widget ενσωματώνεται στην ιστοσελίδα ή στα social media σας, επιτρέποντας στους πελάτες να βλέπουν σε πραγματικό χρόνο τη διαθεσιμότητα και να κάνουν κράτηση άμεσα. Μόλις ολοκληρωθεί η κράτηση, θα λάβουν email επιβεβαίωσης και υπενθυμίσεις για να μειωθούν οι ακυρώσεις και οι απουσίες. Η διαχείριση της ομάδας σας δεν ήταν ποτέ πιο εύκολη. Μπορείτε να αναθέσετε ωράρια, να ορίσετε διαθεσιμότητα και να παρακολουθήσετε την απόδοση όλα από ένα μόνο σημείο. Τα μέλη του προσωπικού μπορούν επίσης να συνδεθούν, να δουν το πρόγραμμά τους και να ενημερώσουν τη διαθεσιμότητά τους. Τα εργαλεία αναφορών του Simple Spa σας παρέχουν πολύτιμες πληροφορίες για την απόδοση της επιχείρησής σας. Παρακολουθήστε τα έσοδα, αναλύστε τις τάσεις των ραντεβού και αναγνωρίστε τις πιο δημοφιλείς υπηρεσίες, ώστε να βελτιστοποιήσετε την προσφορά σας. Κάθε επιχείρηση είναι μοναδική και το Simple Spa σας επιτρέπει να προσαρμόσετε τα πάντα, από τις ώρες λειτουργίας και τις πολιτικές ακύρωσης μέχρι την επωνυμία σας και τα αυτοματοποιημένα μηνύματα.
Κάντε την πλατφόρμα πραγματικά δική σας, προσθέτοντας το λογότυπο και τα χρώματα της επωνυμίας σας. Αυτό είναι μια γρήγορη ματιά στις δυνατότητες του Simple Spa και πώς μπορεί να βοηθήσει την επιχείρησή σας. Είτε είστε ανεξάρτητος επαγγελματίας, είτε διευθύνετε μια μεγάλη ομάδα με πολλά καταστήματα, το Simple Spa σας βοηθά να οργανωθείτε, να βελτιώσετε την εμπειρία των πελατών και να αναπτύξετε την επιχείρησή σας. Θέλετε να δείτε το Simple Spa σε δράση? Κλείστε τώρα το δικό σας live demo μέσω της σελίδας κρατήσεων μας και ξεκινήστε με 14 ημέρες δωρεάν δοκιμή, χωρίς καμία υποχρέωση. Πατήστε στον σύνδεσμο και ξεκινήστε σήμερα.